τα επόμενα 2 χρόνια να επιβληθεί ο αυστηρότερος δυνατός έλεγχος στις δημόσιες δαπάνες. Περιορισμός της κρατικής σπατάλης. Πόλεμος κατά της φοροδιαφυγής. Περιστολή της φοροδιαφυγής. Διαρθρωτικές αλλαγές που δημιουργούν νέες δομές και λειτουργούν ευεργετικά σε μακροχρόνια βάση, διασφαλίζοντας την οικονομική ανάπτυξη. Η εφαρμογή μιας νέας οικονομικής πολιτικής που να εγγυάται επιτάχυνση της ανάπτυξης. Οι αλλαγές αυτές θα θίξουν προνόμια, θα προκαλέσουν αντιδράσεις συμφερόντων. Δεν μπορεί να γίνει όμως ούτε ένα βήμα πίσω. Μακριά από εξαρτήσεις, οργανωμένα συμφέροντα και πελατειακές σχέσεις. Σας ευχαριστώ πολύ.